μου κάνετε? Σήμερα είμαι εδώ πέρα για να αναλύσουμε αυτό το πολυπόδητο ρεφλέ που από τη μία πλευρά είναι θαυματουργό και από την άλλη είναι καταστροφικό. Είμαι εδώ για να λύσω όλες τις απορίες γιατί γίνεται, πώς γίνεται και με τι γίνεται για να έχεις ωραία, όμορφα και υγιή μαλλιά. Πριν πάμε να ξεκινήσουμε, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Φαντάζομαι γιατί τόσο χρόνια στο λέω συνέχεια, αλλά θα το πω κι άλλη μια φορά. Πήγαινε και κάντε την εγγραφή, πάτα και αυτό το καμπανάκι, γιατί κάθε μέρα ανεβαίνουν ωραία νέα τα οποία είναι κρίμα να τα χάσεις. Οκ. Φτιάξε καφέ, θα είμαι εδώ και θα σε περιμένω ή πάτα το πώς και κάτσε να τα πούμε και μέσα σε αυτά που θα πούμε θα αναρωτηθείς τι έκανες εσύ τόσο χρόνο στο κομμωτήριο και γιατί δεν το ξέρεις. Αυτά. Άιντε, πάμε να φύγουμε. Κορίτσια μου, αγαπημένα. Κορίτσια μου, καλά. Ό,τι βλέπετε στο Pinterest, στο Instagram, στα social γενικώς, δεν είναι όλα. Κάποια ναι γίνονται, κάποια ναι δεν γίνονται. Μην μπαίνετε σε ένα κομμωτήριο το οποίο πηγαίνεις με τη φωτογραφία και λες «Α, εγώ έτσι θέλω να γίνω, γιατί το είδα και μου αρέσει». Κάποια πράγματα ναι βγαίνουν, κάποια δεν βγαίνουν. Αυτό το ρεφλέ που ακούς συνέχεια που έλα μωρέ με τα ρεφλέ θα στρώσει ή έλα μωρέ με ένα ρεφλέ θα ξεκεντρινείς, δεν γίνεται. Και θα το πω πιο απλά. Το ρεφλέ είναι μια διορθωτική υπηρεσία η οποία χρωματίζει ή αποχρωματίζει τα ξενιγμένα, βαμμένα μαλλιά. Δεν είναι για το φυσικό σου. Μένουν τα ποσοστά. Αν γίνει με τη βαφή, είναι και για το φυσικό σου. Το ρεφλέ γίνεται με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι βαφή και χαμηλό οξυντάν, δηλαδή δεκάρι, εξάρι και αυτά. Και ο άλλος τρόπος είναι τα έτοιμα ρεφλέ, τα οποία έρχονται από τις εταιρείες όπως είναι η Βέλα, η Σβάτσκοφ, η L'Oreal ή όλες άλλες εταιρείες, όλες αυτές που είναι στην αγορά. Τα οποία είναι φτιαγμένα ακριβώς για τα ξαντηθμένα μαλλιά. Η CNG δηλαδή γιατί πηγαίνουν επικαλυπτικά. Γύρω από την τρίχα. Τοποθετούν τις χρωστικές εξωτερικά από την τρίχα και δεν στείλουν τα μαλλιά. Και δεν αφήνουν αυτά που βλέπεις. Άλλη ρίζα, άλλο εδώ, άλλο εδώ. Αυτή η κίτρινο πορτοκαλίλα, το κίτρινο καφέ που σε 15 μέρες που έχει βγει, πώς θα το διορθώσεις? Δεν διορθώνεται, γιατί πλέον ανήκει στις γυναίκες με τα βαμμένα μαλλιά. Αυτή εδώ η βαφή, η γελιόμενα, και αυτή εδώ η βαφή Color Jelly Oil της Redken, μπορείς να κάνεις ρεφλέ, ναι, αλλά ξανοίγει το φυσικό σου. Είναι βαφή, γιατί η βαφή είναι φτιαγμένη για να ξανοίγει και να βάφει ταυτόχρονα μόνο τα φυσικά μαλλιά. Δηλαδή, μόνο τη ρίζα σου. Τα υπόλοιπα θα σου τα μοτζουρώσει, θα μπερδευτούν και την ώρα που φαίνεται κάπως γλυκά. Αλλά στην ουσία μετά από 2-3 ρωσίματα δεν θα έχεις το αποτέλεσμα που θέλεις. Γιατί να αερώσεις τα μαλλιά σου με βαφή και να μην κάνεις με χρωμογαλάκτωμα. Ρεφλέ με χρωμογαλάκτωμα, το οποίο είναι μόνο για τον μήκος το οποίο είναι εξανοιγμένο και δεν επηρεάζει τα υπόλοιπα μαλλιά σου. Η βαφή λοιπόν περιέχει μισή δόση ξανοιχτικού μέσα, δηλαδή αν το φυσικό σου είναι στο 5 και θες εσύ να πάει στο 8, τα πρώτα 20 λεπτά τι θα κάνει? Θα φτάσει από το 5 στο 8 και ό,τι είναι εκεί πέρα, που στο 8 συνήθως είναι κίτρινο από κάτω, φλούρι και σωτηρά δηλαδή. Και εκεί πέρα πάνω θα πάει και θα κάνει έναν γρήγορο πασπάλισμα με χρώμα. Ίσα ίσα δηλαδή, θα το μουτζουρώσει. Εκείνη την ώρα όταν έχεις κάνει και το ψάρι μου λες «Α, τι ωραίο, πόσο γλυκό, πόσο ποτεινό φαίνεται». Και μετά, στα 3 ρωσίματα, δεν υπάρχει. Για να μπορείς να κάνεις ρεφλέ ή αλλιώς χρωμογαλάκτημα ή αλλιώς glossing, που είναι κάτι που είναι πιο φρέσκο στο τώρα, το ίδιο είναι πολύ παλιακή υπηρεσία, είναι προτιμότερο να τα κάνεις με χρωμογαλάκτημα. Γιατί είναι χρωμογαλάκτημα? Το χρωμογαλάκτημα, η τεχνολογία του είναι όξινη όπως το φυσικό με το μαλλί και δεν το επηρεάζει, αντίθετα το γυαλίζει περισσότερο. Η υπηρεσία του ρεφλέ γίνεται σε 4 διαφορετικές περιπτώσεις. Η μία είναι όταν θέλω να αλλάξω απόχρωση, όταν έχω κάνει ξάνοιγμα και θέλω να δώσω ένα άλλο χρώμα. Δηλαδή,
π.χ. σου λέω, αν έχω κάνει αντάμιο στη ρίζα και το καινούργιο το ξάνοιγμα είναι πιο καθαρό σε σχέση με το υπόλοιπο που είναι το πιο κάτω, το οποίο έχει ενειωθεί και έχει οξυδωθεί από τη φύση, ναι, τότε περνάμε η υπηρεσία του ρεφλέ για να μπορώ να ενώσω από πάνω έως κάτω. Το νούμερο 2 είναι όταν βάφω τη ρίζα μου και έχουν χάσει το χρώμα τους στα έξω, αλλά δεν θέλω να σκουρίνουν. Εκεί ναι, τότε περνάω υπηρεσία του ρεφλέ με χρωμογαλάκτωμα, 1 τόνο ή 2 τόνους πιο ανοιχτό, ή το άπραμα που είναι για να γυαλίσουν τα μαλλιά, αλλά όχι να σκουρίνουν. Γιατί η βαφή, όταν παίχνει στα έξω τα μαλλιά, είτε είναι σαν βαφή κανονική, είτε είναι σαν μορφή ρεφλέ, τι θα κάνει? Θα σκουρίνει και θα μοντίνει τα μαλλιά σου. Και δεν το θέλεις αυτό. Νούμερο 3. Όταν κάνω ολικό ξάνοιγμα, όπως είμαι εγώ. Όταν κάνω ολικό τεκαπά στη ρίζα και μετά θα πρέπει να περάσω χρωμογαλάκτωμα για να μπορώ να αλλάξω απόχρωση. Αν κάποια φορά θέλω λευκό του power, αν άλλη φορά θέλω το χρώμα της βανίλιας, αν άλλη φορά θέλω το χρώμα του καπουτσίνου, γιατί τώρα είναι τάση το χρώμα του καπουτσίνου, της βανίλιας, τα σαμπανιζέ, όλα αυτά γίνονται μόνο με το χρωμογαλάκτωμα. Και να επιλέγεις να κάνεις την υπηρεσία του ρεφλέ με χρωμογαλάκτωμα. Γιατί σέβεται απόλυτα το λιπιδικό ιστό του τρικουτού και της τρίγας. Γιατί λειτουργεί ακριβώς όπως το φυσικό το μαλλί και έχει μέσα και βιταμίνη Ε, η οποία μαλακώνει και τα μαλλιά και τα κάνει να είναι πιο απαλά, πιο φωτεινά και ταυτόχρονα είναι και πιο λία. Και η τέταρτη επιλογή που μπορείς να κάνεις υπηρεσία του ρεφλέ είναι τα λευκά φυσικά green μαλλιά. Γιατί και αυτά δεν νομίζεις, οξυδώνονται από τη φύση. Θα μου πεις τώρα τι σημαίνει οξύδωση μαλλιά. Οξύδωση σημαίνει ότι κάποια ώρα βλέπεις τα λευκά τα μαλλιά να κυτρινίζουν και ακόμα και στα μουστάκια που τους άλλους που βλέπεις να κυτρινίζει αυτό λέγεται οξύδωση. Η οξύδωση γίνεται από την ατμόσφαιρα, το νερό και όλες τις τεχνικές που κάνουμε τα μαλλιά. Οπότε εκεί υπάρχει ένας ειδικός κωδικός το οποίο επαναφέρει το λευκό ασημί και τα μαλλιά είναι σαν να είναι γκρι από τη ρίζα έως την άκρη. Εκεί πάλι θα επιλέξεις να την κάνεις την υπηρεσία του ρεφλέ με χρωμογαλάκτωμα. Γιατί θα σεβαστείς απόλυτα την τρίχα σου και δεν θα χρειάζεται να πηγαίνεις κάθε 15 μέρες στο κομμωτήριο. Γιατί η βαφή τι θα κάνει? Θα σου ξανοίξει το νησικό σου, του μαλλί, γιατί αυτή είναι η δουλειά της, και εσύ είσαι αναγκασμένη κάθε 15-20 μέρες να πηγαίνεις στο κομμωτήριο. Αν θέλεις να το κάνεις, ναι να το κάνεις, αλλά να είναι εις γνώσου. Όχι γιατί πρέπει να το κάνεις. Και γενικώς να κάνεις πράγματα στα μαλλιά τα οποία θέλεις εσύ να τα κάνεις. Όχι να σου τα επιβάλλει κάποιος άλλος. Αυτά είχα να πω. Και άλλη μια απορία που συναντάω συχνά με το ρεφλέ είναι όταν γκριζάει. Όταν έχει μπει η υπηρεσία του ρεφλέ με βαφή, δημιουργεί άλλα χρώματα. Άλλα είναι στήρις, άλλα είναι, άλλο είναι εδώ και άλλο είναι εδώ. Και όταν θα πας να κάνεις την επανάληψη, το χρώμα δεν θα βγει το ίδιο. Γιατί έρχονται κυρίες και όταν κάνουμε τη συζήτηση, τη διάγνωση, αυτό μου λένε κάθε φορά δεν έχω το ίδιο χρώμα, ενώ θέλω να έχω το ίδιο χρώμα. Με αυτό δεν μπορείς να το έχεις, μόνο με αυτό μπορείς να το έχεις. Μόνο με το χρωμογαλάκτωμα μπορείς να το έχεις αυτό. Γιατί ακριβώς είναι επικαλυπτικό, πηγαίνει γύρω από την τρίχα σου και σέβεται τα μαλλιά σου. Μην ξεχνάς, τα μαλλιά σου είναι η ταυτότητά σου. Δεν θα δέχεσαι κάτι λιγότερο. Επίσης, η υπηρεσία του ρεφλέ με χρωμογαλάκτωμα μπορείς να κάνεις ανάμεσα στις δύο επισκέψεις. Δηλαδή, έχεις βάψει τα μαλλιά σου πριν από 20 μέρες. Δεν έχει και πολύ η ρίδα σου, δεν είναι και φτιάξιμο. Όμως, εσύ θέλεις να πας κάπου και θέλεις τα μαλλιά σου να είναι πάρα πολύ καλά. Έχεις δύο λύσεις. Η μία λύση να κάνεις η υπηρεσία του ρεφλέ με το χρωμογαλάκτωμα, να επαναφέρεις τα μαλλιά σου στην αρχική μορφή όπως ήταν την ημέρα που έφυγες από το κομμωτήριο. Και δεύτερο, που θα κάνεις με τη χρωμομάσκα που έχουμε δείξει σε ένα άλλο βίντεο. Και θα το βάλουμε εδώ πέρα πάνω τώρα, να δεις ότι με τη χρωμομάσκα μπορείς να επαναφέρεις το χρώμα όπως ήταν στην αρχή. Και πέταξε αυτό το silver που έχει στο λάπη σου. Δεν το χρειάζεσαι. Εγώ προσωπικά στο κομμωτήριο δεν χρησιμοποιώ την υπηρεσία ρεφλέ.
χρησιμοποιώ μόνο το χρωμογαλάκτημα, γιατί θέλω να σεβαστώ απόλυτα τα μαλλιά τα οποία έρχονται εδώ πέρα. Και οι περισσότερες γυναίκες, οι Ελληνίδες γυναίκες τουλάχιστον, έχουν κάνει 3 φορές παραπάνω από αυτά που πρέπει στα μαλλιά τους. Τα μαλλιά είναι λίγο πιο ευαίσθητα, άλλες φορές είναι καμένα, άλλες φορές είναι τζιγκιασμένα. Οπότε, αν βάλω και οξυδοτική υδροφή, τα μαλλιά θα φύγουν όλα. Οπότε, βάζω χρωμογαλάκτημα και έτσι επαναφέρω και την ποιότητα. Γιατί το χρωμογαλάκτημα μπορείς να επαναφέρεις την ποιότητα των μαλλιών σου σιγά σιγά, με πόνη, αλλά την ημέρα που θα φύγεις από το κομμωτήριο να μην σπάει ούτε μισή τρίχα. Και τώρα κάπου εδώ πέρα θα βρω και θα σου βάλω κάποιες δουλειές που έχω κάνει, τα οποία μαλλιά έχουν έρθει απόλυτα καταστροφικά, καταστρεμμένα δηλαδή έχουν έρθει, τα οποία τα έχουμε φτιάξει με χρωμογαλάκτημα και ψάνοιγμα. Κορίτσια μου, γλυκά, σεβαστείτε τα μαλλιά σας για να σας σέβονται και αυτά. Τα μαλλιά είναι σαν τα παιδιά. Δεν ακούνε τι τους λες, αλλά κάνουν ό,τι τους κάνουν. Φτάσαμε στο τέλος και σε αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες έως το τέλος. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορώ να πω. Ας μην το πλατιάρω άλλο και ας μην σε κουράζω άλλο. Όλα αυτά που λέω μπορείς να το βρεις και λίγο σε λιγότερες δόσεις και στις άλλες πλατφόρμες όπως είναι το Instagram, το TikTok, το Facebook, ακόμα και το Threads. Πήγαινε εκεί πέρα να βρεις το λογαριασμό ή αν θέλεις ακόμα κάτι πιο πολύ για σένα, μπορείς να μου κάνεις ένα τηλέφωνο. Τα τηλέφωνα μου θα βρεις όλα κάτω στο description. Ό,τι θέλεις να αγοράσεις από αυτά που είπα, μπορείς επίσης να κάνεις μία WhatsApp στο shop, το οποίο είναι και αυτό κάτω στο description. Διαφορετικά μπορούμε να κάνουμε μία online συμβουλευτική. Μην ξεχάσεις, κάνε και την εγγραφή για να είμαστε μαζί, γιατί έρχονται πάρα πολλά καινούργια πράγματα και ετοιμάσου να ζήσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο καλοκαίρι. Τα φιλιά μου, μπείτε στο επόμενο βίντεο.